γέννη παντή και το κόσμο σου άπαντη και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τους Χριστούς του Αγίας. Ότι εσύ ευλογών αγιάζουν και κοινούν ελαιών και συντηρώντα σήματα της Θεός ημών. Εσύ την δόξα αναπέμπαμε στον άνθρωπο Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και νότιο σου πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλογία Κυρίου τέλειος αυτού έλθει επ' εμάς, η αυτού τη εχάρητη και φιλανθρωπία, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Συ Χριστέ ο Θεός Ιερός Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και εναγγείλης θαυμαστός Χριστός ο αληθινός Θεός Τες πρεσβείες του Παναθράλου και Παναμόμου Αγίας και του Μικρός δυνάμεις του Κύριου και του Σταυρού. Προστασίας των Κυρίων Επουρανίων δυνάμενος του Μάθου. Σημείο εντόξου προς την των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Πριν να σας πω το διευχόν, βλέπετε έχουμε και ένα πειρασμό σήμερα. Ναι. Δεν λειτουργούν τα μικρόφωνα, να ακούσουμε καλύτερα. Θα τον ξεπεράσουμε και αυτόν, όπως ξεπερνούμε και χίλιους και άλλους και περισσότερους και μεγαλύτερους πειρασμούς. Η σημερινή μεγάλη γιορτή των Αγίων Αποστόλων, οι οποίοι διασπορίστηκαν σε όλον τον κόσμο και εκήρυξαν το όνομα του Ιησού Χριστού. Δεν έχω να σας πω τίποτα περισσότερο. Ο κάθε ένας να γίνει και ένας μικρός Ιεραπόστολος. Στο σπίτι του, στην οικογένειά του, μέσα στη μικρή κοινωνία στην οποία ζει, για να κηρύξει τον Ιησούν Χριστόν, που είναι η μόνη ελπίδα των ανθρώπων. Μακριά από τον Χριστόν δεν υπάρχει καμιά ελπίδα, καμιά σωτηρία. Σας εύχομαι υγεία και χαρά, τα δύο πολύτιμα αγαθά, για το σώμα και για την ψυχή, και του χρόνου καλύτερα σε όλους. Αμήν. Χρόνια σας πολλά. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών. Μέσα στο αντίδωρο ή έξω.